Έλα Νικόλα, τρέχα! Συνέχισε Νικόλα, μην σταματάς, συνέχισε μέχρι τέρμα. Μέχρι τέρμα, έλα. Έλα Γιώργος. Δεν μας πες που είμαστε. Ναι, και τι κάνουμε τώρα εδώ πέρα? Τρέχουμε. Ποιοι τρέξανε εδώ? Ναι, και τι γλώσσα μιλούσαν οι αρχαίοι Έλληνες? Ελληνικά, είδαμε και γράμματα καλυμμένα σε πέτρες και σε μάρμαρα. Ελληνικά. Και τα διαβάσαμε. Ναι. Όχι όλα όμως, γιατί δεν μπορούσαμε όλα. Όχι όλα.